Να ξεκινήσουμε με αυτά τα οποία βλέπουμε τώρα. Πριν από εσάς καθόταν σε αυτή την καρέκλα ο Κώστας Πουλακίδας για το σχόλιο του. Και αυτό που έλεγε ήταν ότι σήμερα στη συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας ο κ. Μητσοτάκης έκανε έναν εκτενέστατο απολογισμό για τις πρώτες 100 ημέρες της διακυβέρνησής του, από τις οποίες όμως απουσίαζε σήμερα, και ενώ κλιμακώνεται η τουρκική προκλητικότητα, όσο και αν αυτό ακούγεται ως κλισέ και το λέμε συνέχεια, απουσίαζε έστω ένα μήνυμα, μια αναφορά, κάτι προς την Άγκυρα ότι ως εδώ. Ναι. Γενικά είναι πολύ συγκρατημένος, ως χλιαρός, ο κύριος Μητσοτάκης απέναντι στις ραγδαίες εξελίξεις στο Κυπριακό, στην Κυπριακή ΑΟΣ, στις απειλές κατά της κυριαρχίας της Κυπριακής Δημοκρατίας και όλη αυτή την γεωπολιτική αναστάτωση που προκαλείται από τις εξορμήσεις της Τουρκίας, είτε εντός του εδάφους της Συρίας, είτε εντός των υδάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Υπερβολικά συγκρατημένος ή και χλιαρός. Δεν ξέρω τι διημήφθη κατηδίαν με τον κύριο Πομπέο και τι μετέφερε από τον πρόεδρο Τραμπ και τι κλίμα υπάρχει στο State Department και σε άλλα κέντρα, γιατί είναι φανερό πια και από αυτό που συμβαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή μετά την απόφαση Τραμπ για απόσυρση των Αμερικανικών δυνάμεων, το πιο ενδιαφέρον στοιχείο είναι η εξέγερση από το βαθύ ρεπουμπλικανικό κατεστημένο, από τον πανίσχυρο γερουσιαστή Γκράχαμ, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που στήριξε και άνευ του οποίου δεν υπάρχει ο Τραμπ μέσα στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Είναι φανερό ότι ο πρόεδρος Τραμπ σε αυτό το στυλ που έχει του διαπραγματευτεί businessman χαράσει μια εξωτερική πολιτική που ξεφεύγει από τις γραμμές και τα πρωτόκολλα σκέψης και του State Department και του Πενταγώνου και γενικότερα της Ουάσιγκτον. Και στο τέλος κάνει το δικό του, έτσι. Ήθελε εδώ και 10 μήνες ή γυρνάει πίσω ή παναχωρεί. Έχουμε και αυτό το πράγμα. Ή θα το περάσει με κάποιον τρόπο ή θα υπαναχωρήσει. Δεν έχει κανένα πρόβλημα να πει ότι αυτό δεν γίνεται. Και αυτό μας απασχολεί εμάς και για τις εξελίξεις στη Συρία, διότι δεν είναι το προσφυγικό το οποίο εδώ στην Ελλάδα, ας πούμε, είπαμε τα κύματα προσφύγων. Προς τα νότια θα πάνε οι άνθρωποι, δεν είναι κλειστές οι δύο, κατεβαίνουν οι Τούρκοι. Αλλά έχουμε μια αναστάτωση γεωστρατηγική, έχουμε ψύχρανση και του Ισραήλ προς τις Ηνωμένες Πολιτείες για αυτή την εξέλιξη. Εκεί ανακατεύεται η Κύπρος, εκεί αναμειγνύεται η Ελλάδα και έχουμε ταυτόχρονα με την κάθοδο εισβολή εντός του Συριακού εδάφους των τουρκικών δυνάμεων, έχουμε την κάθοδο των τουρκικών σκαφών με συνοδεία πολεμικών σκαφών στην Κυπριακή ΑΟΣ. Μπορούμε να το δούμε ως δύο παράλληλες καθόδους, τη μία στη Χερσαία, το οποίο υπό μία έννοια και κυριολεκτικά προσπαθεί να αλλάξει τη συνθήκη της Λοζάνης Ορντογάν, διότι αφορά και τις μοιρασιές στη Συρία και στη Μέση Ανατολή. Και οι ψύχρεμοι έλεγαν και πρόπερση, όταν αμφισβητούσε τη συνθήκη της Λοζάνης, ότι δεν αναφέρεται στη Θράκη ή στα νησιά του Αιγαίου ή οπουδήποτε άλλο, ότι στα νότια σύνορά του κοιτούσε. Εδώ τα σύνορα δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει. Δεν έχει μια χώρα που σπαράχτηκε 7-8 χρόνια από εμφύλιο πόλεμο και ένας πεδίο proxy war και όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά είναι ανησυχητικό το ότι τα πλοία μπαίνουν στην Κυπριακή ΑΟΣ, η Κυπριακή Δημοκρατία προσπαθεί να ασκήσει όλα τις τα δικαιώματα και τις αντιδράσεις της στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Πιστεύω ότι η ελληνική αντίδραση πρέπει να είναι πολύ στεναρή στο πλάι, στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, στο Σύνοδο Κορυφής. Θα πρέπει και ο Έλληνας Πρωθυπουργός με μία φωνή να ζητήσει τις κυρώσεις μαζί με τον πρόεδρο Αναστασιάδη. Να μείνουμε σε αυτό. Ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι αν η Κύπρος ζητήσει κυρώσεις, εμείς θα το στηρίξουμε. Το ίδιο θα κάνει και η Ιταλία. Θέλω να πω, αυτό δεν είναι αυτό που είχαμε συνηθίσει παλιά, ο άξονας Αθήνας-Λευκοσίας. Ναι, δεν είναι άξονας. Η Πορτογαλία θα ψηφίσει. Ναι, Αθήνα-Λευκοσία δεν είναι άξονας. Αθήνα-Λευκοσία είναι δύο πρωτεύουσες του ελληνισμού. Η Κύπρος είναι ένα ελληνικό κράτος. Έλληνες είναι η πλειοψηφία. Δεν μπορεί να έχει μια διακριτική ή διπλωματική συμπαράσταση. Ό,τι συμβαίνει στην Κύπρο, ό,τι συνέβη από την έναρξη του αγώνα το 1955 έως τις συνθήκες της Ζηρίχης και του Λονδίνου και ό,τι συνέβη με την εισβολή του 1974, αφορά άμεσα
τον ελληνισμό και την ελληνική δημοκρατία. Εσείς πώς ερμηνεύετε αυτό που ο ίδιος περιγράψατε ως χλιαρή στήριξη Μητσοτάκη προς τον κύριο Αναστασιάδη? Λένε πολλοί ότι ο κύριος Μητσοτάκης θέλει να δείξει προς τον Ερντογάν ότι τέλος πάντων να κάνει μια χειρονομία καλής τελήσεως με το βλέμμα στραμμένο στο προσφυγικό. Αυτό είναι ένα παζάρι. Mm-hmm. Όταν διακυβεύονται μείζωνα εθνικά ζητήματα, ζητήματα κυριαρχίας, ναι, δεν σκέφτεσαι το προσφυγικό και ούτε είναι το μεγάλο εργαλείο του Ερντογάν το προσφυγικό μόνο. Γιατί τώρα είναι δημοκρατία, μπαίνει μέσα στην ίδια της την παγίδα που έχει πέσει. Είχε υψηλούς τους τόνους και ακόμα τους κρατάει πλην του κ. Μητσοτάκη, ναι, με ρατσιστικές κορώνες και ξενοφοβικές κορώνες, και κινδυνεύει να ρίξει την Ελλάδα σε ένα μεγάλο εθνικό ιστορικό ζήτημα. Mm-hmm. Κοιτάξτε, η Κύπρος είναι ένα κυρίαρχο κράτος το οποίο τελεί υποκατοχή. Δεν μπορεί να παζαρέψει κανείς τίποτε. Υπάρχει ένα κράτημα και ένας φόβος της δεξιάς από, ναι, τη δεκαετία του 50 απέναντι από το Κυπριακό. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Κωνσταντίνος Καραμαλής δεν επισκέφθηκε ποτέ την Κύπρο. Υπάρχει ένας τρόμος. Κοίτα μακράν. Ναι, εντάξει, αυτό θρυλείται, δεν βεβαιούται ότι υπόθηκε. Ωστόσο, από το 55 έως το 63 ήταν πρωθυπουργός και μετά δεν επισκέφθηκε την Κύπρο. Ναι. Είναι τρομερό. Και πολλοί Έλληνες ηγέτες είχαν τεταμένες και δύσκολες σχέσεις με την Κύπρο και λόγω των δυσκολιών του Κυπριακού. Ναι. Ωστόσο, μετά την τραγωδία του 1974, mm-hmm, δεν δικαιούται κανείς να λέει ότι είναι κάτι, ένας αδέσμευτος, ένας τρίτος παίκτης. Είναι ελληνικό κράτος, είναι ελληνικό έδαφος, είναι τεράστια στρατηγική σημασία για την Ελλάδα η σημασία της Κύπρου. Και νομίζω ότι δεν μπορούμε να συρθούμε εμέσως, ναι, δια λελογισμένων σιωπών το Κυπριακό να θεωρηθεί διμερές θέμα μεταξύ, mm-hmm, της Κυπριακής Δημοκρατίας, παύλα, της Τουρκίας, ναι, γιατί δεν είναι η Κυπριακή κοινότητα πλέον, η Τουρκία απευθείας υπαγορεύει, ναι, ούτε, όπως ούτε το θέμα των ΑΟΖ στην Ανατολική Μεσόγειο, mm-hmm, και στο Νότιο Αιγαίο είναι διμερές μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Είναι διεθνές ζήτημα, θα πρέπει διαρκώς να ζητάμε την διεθνοποίησή του. Mm-hmm. Του Ερντογάν η τακτική, την έχουμε δει, είναι όλα να λύνονται σε ένα διμερές επίπεδο. Για την Κύπρο θα ζητήσει συνεκμετάλλευση επίσης όρης. Θα αρχίσει το Ανατολίτικο παζάρι. Ναι. Και αυτό ίσως να είναι ένα προανάκρουσμα, mm-hmm, ένα πρώτο επεισόδιο για το πώς θα χειριστεί την υπόθεση και για την ελληνική ΑΟΣ. Υπάρχει, πριν φτάσουμε στην ελληνική ΑΟΣ, γιατί είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέτε, εσείς βλέπετε τυχόν θερμό επεισόδιο Γαλλίας-Τουρκίας? Μου έκανε εντύπωση, το είπε προχθές ο κύριος Συρίγος, ο οποίος, εντάξει, μπορεί να έχει την πολιτική ιδιότητα του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας πια, όμως είναι ένας γνωσμένου κύρους διεθνολόγος. Και με δεδομένο ότι στο οικόπεδο 7 η Total, η γαλλική, ναι, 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 είναι που έχει κερδίσει στην δημοπρασία, και το Γιαβούς είναι εκεί και λέει ότι θα κάνει γεωτρήσεις. Τι γίνεται? Υπάρχουν γαλλικά σκάφη στην περιοχή. Ακριβώς. Πέρυσι υπήρξαν γαλλικά σκάφη, υπήρξε ο γαλλικός στόλος και η παρουσία του απέτρεψε περαιτέρω κινήσεις. Δεν ξέρω φέτος τι θα γίνει. Δεν έχουν υπάρξει πολιτικές δηλώσεις. Ο πρόεδρος Μακρόν έχει μάλλον μια στάση εδήμονος σιωπής. Δεν, ναι, λέει πολλά πράγματα. Έχουμε την Ευρωπαϊκή Σύνοδο. Mm-hmm. Έχουμε τη Σύνοδο Κορυφής στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Θα ακουστεί η φωνή του Γαλλοπροέδρου. Έχει μεγάλη σημασία να ακούσουμε τι λέει. Ναι. Και η Ιταλία θα πρέπει να μιλήσει. Και η Ιταλία δια της ΕΝΗ είναι εκεί. Αλλά για στρατιωτική εμπλοκή, ας πούμε, η παρουσία, έτσι, μια παρουσία, mm-hmm, γαλλική, μένει να το δούμε. Το έχουμε δει μια φορά. Ναι. Αντιθέτως, έχουμε δει την Ιταλική αποστολή της ΕΝΗ να αποφεύγει. Και να λέει ότι έχει δουλειά στο Μαρόκο, ότι πάει για μια γεώτρηση στο Μαρόκο και θα γυρίσει. Ακόμα γυρνάει εδώ. Είναι ζωηρή η στάση, τουλάχιστον διπλωματικά, ναι, στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Τα ευρωπαϊκά κράτη, mm-hmm, τα μόνιμα μέλη, ζήτησαν να σταματήσει η εισβολή της Τουρκίας στη Συρία. Όλα αυτά συνδέονται, είναι συνδεόμενα. Έχουμε δύο
παράλληλες κινήσεις της Τουρκίας, επιθετικές. Μία χερσαία στρατιωτική και μία η οποία θα μπορούσε να εξελιχθεί και σε στρατιωτική επιχείρηση. Τώρα, σε όλο αυτό το ρευστό περιβάλλον που περιγράφουμε και περιγράφετε εσείς καλύτερα, το λογικό είναι κάποιος να ψάχνει συμμάχους. Όμως, επειδή είπαμε ότι ο κύριος Τραμπ τη μία μέρα λέει το ένα, την άλλη μέρα λέει το άλλο κτλ., όταν έρχεται ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών, στηρίζει την Ελλάδα, στέλνει αυστηρά μηνύματα στην Τουρκία και την ίδια ώρα τον αδειάζει ο πρόεδρός του και δίνει το πράσινο φως, το οποίο μετά προσπαθεί να πάρει πίσω. Θα το κάνει πορτοκαλί και τα λοιπά. Ακριβώς. Αυτά τα... αυτό εξορισμού δεν καθιστά, δεν θα πω αποτυχημένη την επίσκεψη Πομπέου στην Αθήνα, αλλά άνευ σημασίας, όταν πριν καν απογειωθεί από την πρωτεύουσα, τον αδειάζει ο πρόεδρός του. Ναι, λέγεται ότι εν πτήσει έμαθε τις εξελίξεις ο Πομπέο. Λέγεται τώρα, δεν τα ξέρουμε αυτά. Ναι. Να είναι και διαρροή, ας πούμε, εντέχνος για να δείξει τις διαφοροποιήσεις, τις οποίες είναι ωφέλιμες για την Ουάσιγκτον. Ωστόσο, πράγματι, από την αρχή της προεδρικής θητείας Τραμπ, ξέρουμε ότι κινείται ως ένας άνθρωπος που κάνει deal και δεν ακολουθεί την μακρά πορεία της αμερικανικής διπλωματίας, είναι ρηξικέλευθος, είναι πάρα πολύ ταχύς στις αποφάσεις του και πάρα πολύ ταχύς στο να πάρει πίσω και αποφάσεις, ανακοινώσεις. Αυτό είναι κάτι που προκαλεί σκοτοδύνη και στην αμερικανική διπλωματία και στους συμμάχους της. Και στο Ισραήλ προκαλεί ζαλάδες. Και θα πρέπει να ανησυχεί ως ένα βαθμό και εμάς, γιατί πράγματι υπήρξε μια καλή σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες και η προεδρία Ομπάμα και στα πρώτα χρόνια της θητείας Τραμπ. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή πρέπει να συνυπολογίσουμε ότι ο Τραμπ βαδίζει για εκλογές. Τον απειλούν οι δημοκρατικοί με το αίτημα για καθαίρεση. Και εξαρτάται από τις ψήφους των δικών του γερουσιαστών και βουλευτών, τους οποίους όμως δεν τους ελέγχει άμεσα, τους ελέγχουν οι βαρόνοι του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, με επικεφαλής τον πανίσχυρο γερουσιαστή Γκράχαμ. Εκεί είναι δηλαδή που πρέπει να δούμε το εσωτερικό μέτωπο των ΗΠΑ και οι επικείμενες προεδρικές εκλογές, ενώ εφέρε το απρόσβλητο στον Τραμπ, τώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι. Πάει για εκλογές και αυτός. Θα πρέπει και το εσωτερικό μέτωπο να ικανοποιήσει. Τώρα, να περάσουμε λίγο στα υπόλοιπα δικά μας. Ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό που λέει είναι ότι η κυβέρνηση τρώει από τα αίτημα. Όμως, αρνητικό, να δανείζει τη χώρα με αρνητικό επιτόκιο, έστω και με έντοκα γραμμάτια και έστω και οριακά αρνητικό, δεν είχαμε δει. Κινητικότητα γύρω από το ελληνικό δεν είχαμε δει. Τώρα βλέπουμε διάφορες μακέτες με ουρανοξύστες κλπ. Με καινούργιους παρθενώνες. Διαγωνισμούς και όλα αυτά. Τελικά, αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ότι κάτι άλλαξε στη χώρα, μήπως κάτι άλλαξε στη χώρα. Έχει αλλάξει, νομίζω, η ρητορική. Ναι. Είναι μια ρητορική ευκολίας και συχνά καπηλείας συμβόλων. Mm-hmm. Μια ρητορική η οποία ξεχνάει τι έλεγε πριν από τρεις μήνες. Ναι. Και επεχείρησε ο κύριος Μητσοτάκης κάποιες κινήσεις στο συμβολικό πεδίο για να δείξει ένα σύστημα ασφάλειας τάξεως και εθνικοφροσύνης. Επί της ουσίας, νομίζω ότι προχωρεί πολύ διστακτικά. Στα οικονομικά θα δούμε τον προϋπολογισμό που θα σχολιαστεί. Θα δούμε κιόλας και τις δυνατότητες να βγει ο προϋπολογισμός. Ναι. Που ο προϋπολογισμός είναι μια πράξη και μια πολιτική πρακτική και ένα μέγεθος το οποίο επηρεάζει τη ζωή των ανθρώπων. Ναι. Έχει ουρές πάνω στην καθημερινότητα. Τα άλλα είναι για το θεαθήνε και είναι λίγο φάτε μάτια ψάρια. Το κοντέινερ που ήταν ένας κλωβός με 5 βιβλία στα Εξάρχεια, να πετάξουμε μερικές οικογένειες από μια κατάληψη και να εξαφανιστούν σε ένα κέντρο κράτησης, είναι θεαματικές κινήσεις. Έκαναν όμως ζημιά στο ΣΥΡΙΖΑ αυτά τα φάτα μάτια ψάρια που λέτε. Δηλαδή, υπήρξε μια ατζέντα νόμος και τάξη, δεν υπήρξε. Ναι, ναι. Νομίζω πάντως ότι είναι κοντά τα ποδάρια της, έχει τελειώσει. Ναι. Δεν θα τραβήξει πολύ μακριά. Άνοιξε ένα μέτωπο και στα Εξάρχεια, ανοίγει μέτωπο, θα αντιδράσει κόσμος. Άνοιξε μέτωπο με το ΚΚΕ, με τις αχαρακτήριστες, με τα καρφώματα ανθρώπων, συνδικαλιστών του ΠΑΜΕ και την σιωπηρή αποδοχή της αστυνομίας αυτών των καρφωμάτων και των ατύπων επικηρύξεων. Υπήρχαν ακροδεξιά στοιχεία τα οποία επικηρύσουν διαδηλωτές.
Βέβαια και η αεροπλανική κλωτσιά σε έναν άνδρα τον ΜΑΤ, και αυτό είναι χαρακτήριστο, έτσι. Ναι, εκτός από το να τον δίνεις μετά, όπως λέμε. Ναι, τον... Αυτό όμως είναι δουλειά της αστυνομίας, ναι, να εντοπίσει και να συλλάβει. Ναι. Και να δώσει, αν υπάρχουν κατηγορίες και τα λοιπά. Υπάρχει αστυνομία για τη δίωξη και υπάρχουν εισαγγελικές αρχές για να δώσουν, να απαγγείλουν κατηγορίες και να κάνουν τις εξετάσεις. Δεν μπορεί οποιοδήποτε ιδιώτης να προκηρύσει, και θα έπρεπε ο εισαγγελέας να φωνάξει αυτούς που επικηρύσουν ανθρώπους και υπόσχονται αμοιβές και να τους βάλει στη θέση τους. Νομίζω τον ποινικό κώδικα δεν τον ξέρω εγώ τόσο καλά. Τον ξέρει ο εισαγγελέας όμως και θα μπορέσει να τους συμμαζέψει. Mm-hmm. Αυτό όμως το οποίο θέλω να πω είναι ότι υπάρχει μια ρητορική θεαματικών κινήσεων. Σε πολλά δεν έχουν βγει. Κοιτάξτε τι γίνεται στο μετρό Θεσσαλονίκης. Αυτό θα κοστίσει πολύ στο συμβολικό, στον κύριο Μητσοτάκη. Θα μείνει ως ο καταστροφέας ενός τεραστίου μνημείου για τη μνήμη της Θεσσαλονίκης. Καταστρέφει μια πομπία μέσα στη Θεσσαλονίκη. Για να κάνει τι? Για να στήσουν ένα σταθμό και από πάνω να έχει το Γρηγόρη να πουλάει σάντουιτς και καφέδες? Δηλαδή θα πρέπει να εξηγήσει αυτά τα πράγματα. Ίσως δεν έχει καταλάβει και ο ίδιος τους απόϊχους αυτών των γεγονότων. Πάντως η μισή αρχαιολόγοι είναι υπέρ της απόσπασης των ευρημάτων και η άλλη μισή λένε όχι, θα τους καταστρέψετε. Η αλήθεια είναι αυτή. Όχι. Ποιοι αρχαιολόγοι είναι υπέρ? Έχουν υπάρξει και απόψεις. Όχι, δεν υπέρ. Έχουν υπάρξει απόψεις ποτέ. Mm-hmm. Ποτέ. Ο Σύλλογος των Αρχαιολόγων. Ο Σύλλογος κεντρικά είναι κατά. Ναι. Το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο έχει ψηφίσει και έτσι και αλλιώς. Ναι. Τώρα άλλαξε η σύνθεση για να ψηφίσει αλλιώς. Mm-hmm. Οι αρχαιολόγοι μέσα στην υπηρεσία φοβούνται πάντα τον Υπουργό και την πολιτική ηγεσία. Αν πιεστούν, θα υποκύψουν. Υπάρχουν αρχαιολόγοι, σπουδαίοι επιστήμονες, οι οποίοι τώρα θα πούνε την κουβέντα τους. Θα πούνε τον λόγο τους και θα υποστηρίξουν. Τώρα, επειδή πριν μιλήσαμε για το ελληνικό, αν είχατε δίπλα σε ένα στέλεχος Νέας Δημοκρατίας, σας έλεγε, αφού είναι έτσι λοιπόν, όταν μέχρι πέρσι βρίσκανε αρχαία κάθε λίγο και λιγάκι μέσα στο ελληνικό για να μην προχωρήσει η διαδικασία, πιέζονταν από τους υπουργούς. Επειδή έχετε υπάρξει και υπουργός πολιτισμού, γι' αυτό σας ρωτάω. Μπορώ να σας το πω πάρα πολύ συνοπτικά. Τα μεγαλύτερα τεχνικά έργα στην Ελλάδα, τεραστίας κλίμακος, γίνανε σύμφωνα με τον αρχαιολογικό νόμο και δεν καθυστέρησε κανένα. Το μετρό της Αθήνας, ο Αγωγός ΤΑΠ, η Εγνατία Οδός, η Ιωνία Οδός, όλα τα έργα έγιναν. Όταν υπάρχει θέληση και από τον ανάδοχο, τον εργολάβο, και τηρείται ο νόμος, βοηθούν οικονομικά τις ανασκαφείς, οι ανασκαφείς προχωρούν. Όλο το μετρό της Αθήνας. Ναι. Ας μην ανοίξει αυτός ο σταθμός. Ας ανοίξει ένα χρόνο αργότερα, δύο χρόνια αργότερα. Όπως ήταν το σχέδιο Σπίρτζη. Έγινε και στην Αθήνα αυτό, έχει γίνει στη Ρώμη, έχει γίνει στη Σόφια, σε όλες τις χώρες όπου βρίσκουν σημαντικά ευρήματα και θέλουν να τα ενσωματώσουν στη φυσιογνωμία της πόλης, υπάρχουν λύσεις. Το έχουμε κάνει εμείς, το έχουμε κάνει οι Έλληνες στο μετρό της Αθήνας. Όλα αυτά είναι προφάσεις εν αμαρτίες. Ένα μετρό το οποίο ξεκίνησε πριν από 25 χρόνια επί κούβελα, η πρώτη τρύπα. Ναι. Τώρα επισπεύδουν τι, με τις καθυστερήσεις? Δεν έχει νόημα. Επιμένω ότι στο συμβολικό αυτό που θέλει να δώσει η κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι ο Παρθενώνας ενός καζίνο, δηλαδή η Αθήνα ως Las Vegas. Αν αυτό είναι το όραμα, ας σκεφτούμε καλά τι σημαίνει ένα λεκανοπέδιο περικυκλωμένο από καζίνο. Δεν θα κρίνω την αισθητική του κτηρίου όταν θα γίνει. Όταν θα γίνει θα το συζητήσουμε. Ναι. Αλλά ούτε Παρθενώνας είναι τα καζίνο. Αυτά μπορεί να τα λένε στον Μπάγκσι Σπίγκελ και στο καζίνο του Σκορσέζε. Μάλιστα. Ότι το Φλαμίνγκο και οι ξενοδοχιάρες και τα κίτς με τους πύργους του Άιφελ και τις πυραμίδες του Χέοπος μες στο Las Vegas είναι αισθητική. Είναι μια άλλη αισθητική. Αλλά δεν είναι αισθητική της Ευρώπης και κυρίως της Ελλάδας και κυρίως αυτού που θέλουμε να εκπροσωπούμε και να κτηνοβολούμε. Κύριε Ξεδέξη, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Καλό σας βράδυ. Κυρίες και κύριοι, τώρα σε ένα άλλο σοβαρό θέμα.